Γλυκό μου, χαϊδεμένο μου, θα αφήσεις την έρμη σου τη μάνα και θα πέσεις από τον εχθρόν το χέρι. Του πατέρα το μεγαλείο παιδί μου σε σκοτώνει, που άλλους αυτό του σώζει. Σε καλό δεν σου βγήκε του πατέρα σου η αξία. Ω μαύρε συφοριασμένε γάμε, που κάποτε μες του Έκτορα το σπίτι με έφερες νύφη κι έλεγα θα γινούσα γιο βασιλιά της πλούσιας της Ασίας κι όχι σφαχτάρι των Δαναών. Χρυσό μου, δακρύζεις. Νιώθεις αχ τη συμφορά σου. Γιατί με σφίγγεις με τα χέρια σου έτσι και στον κόρφο μου πέφτει σαν πουλάκι που το κρύβει της μάνας του η φτερούγα. Δεν θα βγει από τη γη με το κοντάρι το ξακουστό του ο Έκτορας. Κανένας από το πατρικό συγγενολόι ή τον φρυγώνει δύναμη, παιδί μου, να σε γλιτώσουν. Άσπλαχνα θα πέσεις. Ψηλάθε, κατά κέφαλα. Ω, απέσιο πήδημα κι η πνοούλα σου θα σβήσει. Ω, εσύ, κορμί γλυκόπνο, και του κόρφου της μάνας σου η χαρά.